Καλό μεσημέρι από το Ηράκλειο. Είναι ιδιαίτερη τιμή που σας έχουμε σήμερα μαζί μας. Να μας δώσετε τις ευχές σας για την καλή χρονιά. Να ευχηθούμε κι εμείς καλή χρονιά σε εσάς, με υγεία και δύναμη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σεβασμιότατε στρατηγοί, εκπρόσωποι των πολιτικών και στρατιωτικών αρχών του Ηρακλείου, κύριε Πρόεδρε της Διεθνούς Ένωσης Αστυνομικών Ηρακλείου, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι επίσημοι προσκεκλημένοι, ευχαριστώ θερμά τον Πρόεδρο και μέσω αυτού τη Διεθνή Ένωση Αστυνομικών Ηρακλείου για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δίνουν να επικοινωνήσω μαζί σας. Βεβαίως ο τρόπος αυτός της επικοινωνίας δεν υποκαθιστά μια ζωντανή συνάντηση. Παρέχει όμως τη δυνατότητα να μεταφέρω σε όλους σας τις ευχές μου για υγεία, καλοτυχία και δύναμη, ώστε να συνεχίσουμε μαζί, πολιτεία, ελληνική αστυνομία, κοινωνία, την προσπάθεια να ξεπεράσουμε τα προβλήματα της δημοσιονομικής δυσπραγίας και να θέσουμε μαζί τα θεμέλια για μια χώρα, για μια κοινωνία, μια νέα προοπτική και ένα ελπιδοφόρο μέλλον. Σε συνθήκες κοινωνικής συνοχής, εσωτερικής ασφάλειας και σταθερότητας, σε συνθήκες και όρους αμοιβαίας κατανόησης και συνεργασίας. Και φυσικά, θα μου επιτρέψετε, η φυσική και πολιτική ηγεσία του σώματος και εγώ προσωπικά να σας δηλώσω ότι γνωρίζουμε και αναγνωρίζουμε τις προσπάθειες και τους φόβους και τις θυσίες του προσωπικού της ελληνικής αστυνομίας για να ανταποκριθούν στα δύσκολα καθήκοντα που εκτελούν, στο πολύπλοκο έργο που καλούνται να διεκπεραιώσουν στις απαιτήσεις και τις προσδοκίες μιας κοινωνίας που δοκιμάζεται. Η Διεθνής Ένωση Αστυνομικών διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στην προσπάθεια αυτή, γιατί εκπροσωπεί αυτό ακριβώς που ως βασική φιλοσοφία και κεντρική κατεύθυνση επιχειρούμε να διαμορφώσουμε στην ελληνική κοινωνία. Την εξωστρέφεια, τη συνεργασία με την κοινωνία, την προσέγγιση και την ανάπτυξη σχέσεων αμοιβαίας εμπιστοσύνης με τον πολίτη. Και αυτή την προσπάθεια η Διεθνή Ένωση Αστυνομικών μπορεί περισσότερο, ίσως από οποιαδήποτε άλλο φορέα, να αναδείξει τόσο στο εσωτερικό όσο και στο διεθνές επίπεδο. Γιατί η ανάδειξη της πραγματικής εικόνας και του έργου του σώματος φέρνει πιο κοντά την κοινωνία με τον αστυνομικό. Δημιουργεί κλίμα αλληλεγγύης και κατανόησης. Ενδυναμώνει την προσπάθεια και το ζήλο του προσωπικού. Επιβεβαιώνει την αυτονόητη άλλωστε παραδοχή πως η αστυνομία λειτουργεί δίπλα στον πολίτη, υπέρ του πολίτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι τον Πρόεδρο και τα μέλη της Διεθνούς Ένωσης Αστυνομικών Ηρακλείου, καθώς και το σύνολο του προσωπικού της Διεύθυνσης Αστυνομίας Ηρακλείου για την προσπάθεια και το έργο που προσφέρει. Και εύχομαι το 2017 να αποδειχθεί έτος ελπίδας και χαράς για τη χώρα και για τους συμπολίτες μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Σας γνώρισα ως Πρόεδρο του λογαριασμού μιας πρωτοπόρας πρωτοβουλίας της Ένωσής μας, του Λογαριασμού Αλληλοβοήθειας Αστυνομικού Προσωπικού, του γνωστού ως Λανδέα. Γίνατε ο Πρόεδρος της καρδιάς μας και εύχομαι να γίνετε και ο αρχηγός των ονείρων μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.